θέλεις να αποφασίσουν για σένα, τότε ποτέ δεν προσπίζονται τα συμφέροντά σου. Λοιπόν, να σταματήσει αυτή η λογική της ανάθεσης, αυτή η λογική που φεύγουμε έξω για να πούμε δουλειά και να συμμετέχουμε συλλογικά σε έναν θεσμό που μπορεί πραγματικά να αποτελέσει κλειδί για οτιδήποτε θέλουμε ουσιαστικά να πράξουμε ως γενιά. Και από 120.000 μηχανικούς τελικά θα καταλήξουμε σε αυτούς τους γνωστούς τους 40, οι οποίοι πάνε και ξαναπάνε και έχουμε δει τα αποτελέσματα. Δηλαδή ένα τεχνικό επιμελητήριο το οποίο δεν μας εκφράζει. Ποιους? Εμάς που είμαστε άνεργοι, εμάς που είμαστε επισφαλώς εργαζόμενοι και όλους αυτούς τους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή πλήττονται. Μπροστά στο να χάνεις μια ολόκληρη ζωή σε ένα επάγγελμα το οποίο έχει εκφυλιστεί, το να χάσεις μια Κυριακή δεν είναι χάσιμο χρόνο, αλλά είναι η μοναδική σου ευκαιρία να εκμεταλλευτείς αυτή τη δυνατότητα που σου προσφέρεται, να εκφέρεις τη γνώμη σου για την αλλαγή στο κατεστημένο του ΤΕ. Γιατί δεν είναι το ΤΕ που δεν έχει κάνει τίποτε, είναι η ηγεσία του. Αλλιώς το ΤΕ είναι ένας θεσμός που ανάλογα με τους ανθρώπους βοηθάει ή δεν βοηθάει. Να αλλάξουμε λοιπόν την ηγεσία του, να αλλάξουμε τους συσχετισμούς και αυτό θα μας βοηθήσει. Γι' αυτό να σηκώσουμε από τους καναπέδες μας. Νομίζω ότι ειδικά οι νέοι μηχανικοί θα πρέπει να μην παρατήσουν τη μάχη του ΤΕ, να έρθουν να ψηφίσουν, ακριβώς για να μπορέσουν να αποτελέσει το ΤΕ όργανο στα χέρια τους. Αυτή την προσπάθεια θέλουμε να στηριχθούν πρωτοβουλίες ριζοσπαστικές, αριστερές, αντιμνημονιακές και σε μια εντελώς διαφορετική κατεύθυνση. Ο ΤΕ δεν έχει κάνει τίποτα γιατί διοικείται από λίγους για λίγους. Εμείς, μια νέα παράταξη, με καινούριο κόσμο, με πολλούς νέους συναδέλφους, ανοίγουμε το ΤΕ στον κόσμο, στον κόσμο των μηχανικών. Πρέπει να γίνει κάτι καινούριο. Πρέπει να αφήσουμε στην άκρη το τεχνικό επιμελητήριο του Παρασκευή και να έρθουν νέοι άνθρωποι μπροστά. Ψηφίζω και εγώ στην πρωτοβουλία μηχανικών γιατί θέλω να μείνω μέτοχη στις εξελίξεις του τεχνικού επιμελητηρίου Ελλάδας. Θέλουμε νέους μηχανικούς, θέλουμε αυτούς που δεν ψηφίζουν να έρθουν. Έχουμε να πούμε ότι όλοι πρέπει να κατέβουν στις 24 να μας ψηφίσουν γιατί πρέπει να κάνουμε κάτι να αλλάξουμε το τσιπέδι. Κατέβα να ψηφίσεις και θα τα αλλάξουν όλα.